18 χρόνια παρουσία στην ελληνική αγορά με καινοτομία, με τεχνολογίες οι οποίες υποβοηθούν, αναπτύσσουν και εξελίσσουν το κλάδο της εφοδιαστικής αλυσίδας και των logistics. Εύχομαι στα επόμενα 18 και όπου μπορεί να φτάσει. Τα 18 χρόνια είναι ένα σημαντικό ορόσημο για την εταιρεία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους μας στήριξαν σε αυτή την πορεία, τους πελάτες μας και κυρίως τους συνεργάτες της εταιρείας. Ανυπομονούμε για τα επόμενα 18 χρόνια με μεγαλύτερες επιτυχίες και ακόμα περισσότερη εξέλιξη. 18 χρόνια συναρπαστικά iLink, τεχνολογικής εξέλιξης, αναβάθμισης, φοβερά project, φοβεροί άνθρωποι. Εύχομαι τα καλύτερα για τα επόμενα 50 και να είμαστε καλά να τα γιορτάσουμε παρέα. Εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο χρόνια πολλά στην iLink, γιατί πραγματικά έχει συνεισφέρει πολλά σε αυτόν τον κλάδο. Μας κάνει να νιώθουμε οικογένεια με καινοτόμα προϊόντα, ιδέες που κάνουμε πράξεις και δίνουμε ωραίες λύσεις στους συνεργάτες μας. Εύχομαι στην ομάδα της iLink να τα εκατοστήσει σαν εταιρεία, να αναπτύσσεται συνέχεια, να μας βοηθάει και να μας υποστηρίζει. Τα 18 κι αν είναι λίγα, τα 100 δεν είναι πολλά. Μια συνεργασία η οποία κρατάει χρόνια και σίγουρα θα κρατήσει και τα επόμενα. Συνεργαζόμαστε λοιπόν με την iLink εδώ και 3 χρόνια περίπου. Πρόκειται για μια εξαιρετική εταιρεία. Θεωρώ ότι είναι μια εταιρεία η οποία έχει μεγάλη δυναμική, εξαιρετικούς συνεργάτες και ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι δυναμικά και για τα επόμενα χρόνια με καινούργια προϊόντα και καινούργιες υπηρεσίες. iLink, χρόνια πολλά, χρόνια σας πολλά. Ευέλικτη, σούπερ ομάδα, προσαρμοστική στις απαιτήσεις μας. Βάλαμε σε τάξη τα οχήματά μας και συνεχίζουμε δυναμικά με την άριστη συνεργασία.